Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δημητρίου. Έτη δέσποτα. Αγίου Αρχιερέως Θεοφύλου του και επιμενάρχου ημών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηρά θάλασσαν και αέρα, φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέων ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων, εν τη κόμη και την ίσο ταύτη, των ενωριτών επιτρόπων συνδρομητών, αφιερωτών δωρητών και ευλαβών προσκυνητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, έτη δε και των δούλων του Θεού πάντων των προσερχομένων και μετευλαβίας και κατανήξεως συμμετεχόντων, εις την ιεράν λυτήν ταύτη μετά των οικείων και συγγενών αυτών, ελέους και βοηθείας υπερ αυτών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Άκουσον ημών ο Θεός, η ελπίσιμον πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν. Και ήλαιος γεννούμην δέσποτε της αμαρτίας ημών, και ελέησον ημών. Και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.